του Ποινίδος Αγίου Σπυρίδωνος. Εδώ Αγίου Σπυρίδωνος που είναι στην Αγιά. Ποιος Αγίου Σπυρίδωνος εδώ κοντά? Ναι, στην Αγιά είναι. Εκεί που είναι Αγίου Σπυρίδωνος είναι του Σάκη που είναι κατοικία η πρώτη. Αλλά πώς να πάει όμως εκεί? Για να πάει εκεί θα πάρει το ένα. Για να πάει εκεί. Για να πάει είναι εκεί. Αλλά πια μήπως δεν είναι εκεί. Ούτε το ξέρει, γι' αυτό τον έχω. Καλά σου είπα εγώ, καλά είπα στην Αγιά σου. Πώς το λένε έξω Αγιά, το λένε γιατί κοντά στην Ευρώτα λέει. Κοίτα δεν είναι η Ευρώτα. Αντώνη, κοντά στην Ευρώτα, κοντά στην Ευρώτα είναι. Η Ευρώτα είναι καινούργια που έκανε για του Αμερικάνου που φτιάξε ο Σάκης. Μπράβο, οπότε καλά. Το ένα, από κάτω στον Αγίο Ανδρέα. το ένα λεωφορείο και θα σε κατεβάσει στην Αγιά πες, στις γραμμές. Από εκεί περνάει. Ο οδηγός μπορεί να ξέρει το λεωφορείο που ρίξατε. Έτσι.